Καλησπέρα από την κουζίνα του Ροκ Μαγείρα. Με αυτά τα ωραία πράγματα που βλέπετε θα σας κάνω ένα πολύ ωραίο νόστιμο και ελαφρύ φαγητό σήμερα. Έτσι σε λίγο. Ξεκινάμε τη συνταγή μας. Φυσικά έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, 2 μέτρια κρεμμύδια και 1 κιλό μοσχάρι που έχω εδώ. Άρα γιατί θα μας κάνουν σε λίγο τη συνταγή. Ας σας αφήσουμε λίγο να αναρωτιέστε. Αφού σοτάραμε το κρεμμύδι όπως γίνεται συνήθως, ρίχνουμε και το κιμά, ο οποίος είναι μοσχαρίσιος. Μόνο μοσχάρι, όπως μάθαμε από τη μανούλα μας. Γιατί κάποια πράγματα τα ακολουθάς όταν είναι από τους ανθρώπους που πρέπει. Συμφωνείτε φίλοι μου? Βάζουμε τέρμα τη φωτιά και σοτάρουμε το κιμά μέχρι να αλλάξει όλο χρώμα έτσι και να σοταριστεί ωραία. Πριν πάμε στο επόμενο βήμα, σας τα δείχνω έτσι βήμα-βήμα για να μάθει και η πιο αρχάρη, γιατί είναι πολύ εύκολο, καθόλου δύσκολο όταν το βλέπετε και με την εικόνα. Το επόμενο βήμα το καταλαβαίνεις όταν αρχίζει και σκληραίνει ο κιμάς, έχει αλλάξει φυσικά όλη η σύστασή του, η εικόνα του, έχει σκουρίνει και βγάζει τα υγρά τα οποία χαμηλώνουμε τη φωτιά γιατί δεν θέλουμε να το κάψουμε και τα αφήνουμε λίγο να ρουφήξει τα ζουμιά του. Πριν πάμε στο επόμενο βήμα, σας το δείχνω βήμα-βήμα έτσι φίλοι μου, για να μπορείτε καταλαβαίνετε κιόλας, να έχετε αυτή την αίσθηση. Και επειδή σε κάποιους ίσως η γεύση του κιμά έτσι να φέρει μια έτσι πολύ κρεατήλα, σας δείχνω ένα μικρό tip. Ρίξτε λίγο ουσκάκι, λίγο, δεν χρειάζεται πολύ, μισό σφινάκι, μέχρι ένα σφινάκι με το μέγιστο. Εγώ δεν είχα και πάρα πολύ, οπότε είναι στην ουσία μισό σφινάκι. Εξουδετερώνει αυτή την κρεατήλα που σε κάποιους είπαμε δεν αρέσει. Αλλά το πιπερώνουμε, εγώ βάζω χοντρό αλάτι πάντα, αλλά φυσικά δοκιμάζουμε για να μην μας ξεφύγει, και πιπέρι τριμμένο, φυσικά πιο χοντρό λίγο, και πάμε να ρίξουμε και τη σάλτσα ντομάτα τώρα. Είμαστε έτοιμοι. Είναι 4-5 μικρές ντομάτες αυτές που βλέπετε, ο χυμός τους, μοσχοβολάει ο τόπος, εννοείται καλοκαίρι τώρα, στην καρδιά είμαστε της ντομάτας, της όριμης ντομάτας, οπότε και το φαγητό παίρνει μια ανάλογη ωραία γεύση. Μην μου βάζετε τίποτα κονσέρβες εσείς. Όπως βλέπετε έχω ψιλοκόψει τώρα από τα ματσάκια του μαϊντανού, τα κοτσάνια έτσι τα έχω ψιλοκόψει, πριν βάλω και τα κλωναράκια τα οποία επίσης θα ψιλοκόψω. Το σκεπάσουμε και τα αφήνουμε να βράσει για περίπου 20 λεπτά μέχρι να σωθεί και να μείνει η σάλτσα του και μόνο. Όπως βλέπετε σχεδόν έτοιμο. Θα αφήσω λίγο ζουμί γιατί θέλω να πάει και στα μακαρόνια από κάτω. Έτσι κάνω συνήθως. Αχ, να μπορούσατε και να μυρίσετε. Ήρθε η ώρα για τα μακαρόνια μας τώρα, μακαρόνια νούμερο 2 για παστίτσιο, σε αλατισμένο νερό, θα βράσουμε και αυτά πριν προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Ωραία φίλε. Λοιπόν, τα μακαρόνια μας έτοιμα, ο κιμάς έτοιμος. Εδώ έχω πάρει 1 λίτρο υγρές γάλα και εδώ έχω διαλύσει σε νερό 5 κουταλιές cornflour, γιατί ο μπεσαμέλ μου θα είναι απλά ένα γάλα με cornflour, που είναι πιο light μπορώ να πω.
σχέση με την κλασική μπεσαμέλ. Περιμένουμε λίγο να ζεσταθεί, να ρίξουμε το corn flour και να αρχίσουμε να ανακατεύουμε μέχρι να αρχίσει να πιχτώνει η μπεσαμέλ μας. Λοιπόν, εδώ ρίχνουμε το μείγμα με το corn flour και σιγά σιγά αρχίζουμε να ανακατεύουμε τον αποδέρτη, έτσι. Σιγά σιγά. Η φωτιά είναι στο μέτριο, προζεστό, και κάνουμε αυτή τη δουλειά μέχρι να αρχίσει να πίζει η σάλτσα μας. Αν δούμε ότι θέλει και άλλο corn flour, το αραιώνουμε μπαμ μπαμ και προσθέτουμε και άλλο. Αν νομίζω 5 κουταλιές είναι αρκετές. Πώς καταλαβαίνετε ότι είναι στο σωστό δρόμο η μπεσαμέλ? Από κάτω το νιώθετε έτσι στη βάση της κατσαρόλας, το νιώθετε να πίζει, να πιχτώνει συνεχώς, και όταν κάνετε αυτό βλέπετε ότι δεν είναι εντελώς υγρό, αρχίζει και πιχτώνει. Βλέπετε, αυτό σημαίνει ότι είμαστε στο σωστό δρόμο για την μπεσαμέλ μας. Είναι αναλόγως και το corn flour. Τώρα εγώ αυτό που είχα δεν είναι αυτό που συνήθως δουλεύω, αλλά βλέπω ότι μια χαρά δουλειά έκανε. Έως πολύ καλά μπορώ να πω. Βλέπετε τώρα πως αρχίζει και πιχτώνει περισσότερο. Εμείς θέλουμε να γίνει σχεδόν, όχι εντελώς στερεό, αλλά να κρατάει έτσι λίγο στον αγωδάρτη, όπως το σηκώνουμε. Έχω μια αρκετά πιχτή μπεσαμέλ. Τώρα θα ρίξω και 2 αυγά μέσα, τους κρόκους από 2 αυγά. Θα ρίξω και κεφαλοτήρι, οπότε θα πιχτώσει και θα νοστιμήσει ακόμα περισσότερο. Έριξα και 2 κρόκους, το ασπράδι θα σας δείξω ότι θα το κάνω. Χρησιμεύει για άλλο πράγμα το ασπράδι. Οπότε τέλεια η μπεσαμέλ μας. Έριξα και κεφαλοτήρι. Θα ανακατεύω και αυτό μέσα, ελπίζω να μην το βλέπει ο καρδιολόγος μου αυτό το βίντεο. Και τελειώνουμε την μπεσαμέλ και πάμε να συναρμολογήσουμε το παστίτσιο μας σιγά σιγά. Εγώ το πυρέξουμε εδώ. Πρώτο πράγμα που κάνω στον πάτο είναι να βάλω φρυγανιά για να μην μας κολλήσει. Ρίχνω τα μακαρόνια τώρα. Λοιπόν, στα μακαρόνια όπως βλέπετε γυαλίζουνε, και αυτό είναι γιατί έχω βάλει το μείγμα από τα 2 ασπράδια. Τα είχα ανακατέψει καλά με τα μακαρόνια, έχω βάλει και κεφαλοτήρι, έβαλα μια στρώση. Τώρα συνεχίζουμε τον κιμά. Έβαλα μια στρώση κιμά, θα βάλω και τα υπόλοιπα τα μακαρόνια, θα συνεχίσουμε τον κιμά και τέρμα θα είναι η μπεσαμέλ μας. Να δείτε τι ωραίο που έγινε τώρα και θα γίνει ακόμα πιο ωραίο αν μπει η μπεσαμέλ. Έτσι το παίρνω από μακριά για να δείτε, να το δείτε σε όλη μεγαλοπρέπεια, που να μπορείτε να μπορούσατε να το μυρίσετε κιόλας. Έχω βάλει ήδη το φούρνο να προθερμαίνεται στον αέρα στους 180 βαθμούς και αναλόγως στο φούρνο από 40 έως 1 ώρα θα χρειαστεί. Στην αρχή θα το βάλω έτσι ξεσκέπαστο, ίσως μετά να βάλω λίγο αλουμινόχαρτο και το ξεσκεπάζω πάλι στο τέλος. Αυτά. Στα 20 λεπτά έγινε έτσι, οπότε εγώ θα το σκεπάσω με λίγο αλουμινόχαρτο για να μην μας μαυρίσει και το ξεσκεπάσω 5 λεπτά πριν το τέλος. Δεν χρειάζεται καμιά ιδιαίτερη σπουδή, απλά ένα σκέπασμα.
Το ακούτε? Πού να μπορούσατε να το μυρίσετε κιόλας. Δεν σας λέω τίποτα, παιδιά. Λοιπόν, αυτό είναι το παστίτσιο του ροκ μάγειρα. Το πεντανόστιμο παστίτσιο και αρκετά ελαφρύ, άσχετα που έχει τυριάκι. Η μπεσαμέλ του είναι πιο ελαφρύ, δεν γίνεται με το γάλα μόνο. Αυτά. Καλά μαγειρέματα να έχετε, φίλοι μου, για χαρά.